Κυριακή, 24 Μαρτίου, η Νατάσα Μποφίλιου ζωντανά στο Πρεστίζ. Νατάσα Μποφίλιου, live για μία ακόμη μοναδική βραδιά στο Πρεστίζ. Κοίτα εγώ, αν μου επιτρέπεις. Τηλέφωνο για κρατήσεις 69 44 65 98 14. Σ' έχω βρει και σε χάνω, σταθερή μου αξία. Πρεστίζ, στη γέφυρα Άρτας. Σε τάξη κι η καρδιά σαν τα